συλλογικότητες προσπαθούσαν να γίνουν κάποιες τέτοιες, άρα αυτό πρέπει να το δούμε. Αν θέλουμε πραγματικά να πετύχουμε κάτι. Δεύτερον, ως προς τα ερωτήματα, το κάλεσμα λέει καλούμε τους αγωνιστές και τις αγωνίστρες από τα κόμματα. Δηλαδή τι, είναι για προβληματισμό αυτό. Καλείται εμένα να σου πω που είναι δυσαρεστημένη από το σχέδιο Β ή από την ανταξία να έρθω εδώ και να είμαι και στην ανταξία. Ο σύντροφος Αγγλώμενος είπε όχι, πρέπει να το αποφασίσουμε. Καλούμε κινήσεις, συλλογικότητες. Σε αυτό το πλαίσιο που βάλετε, το σχέδιο Β, θα μπορούσε και να είναι. Με το μέχρι στιγμής πρόγραμμά του. Έρχεται, δεν έρχεται. Είναι δύσκολα τα θέματα που μπαίνουν για την πλήρωση συμμετόχων. Και το πιο κέντρο και τα κατηγορία μου θα έπρεπε 4 χρόνια πριν να κάνουμε αυτά τα μέτωπα, αλλά δεν πειράζει, όλοι έχουμε την ευθύνη σε αυτό. Το πιο κύριο, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Σωστό για μια κυβέρνηση. Ποιος η κυβέρνηση? Θα βρεθούμε σε ένα δίλημμα. Εμείς θα συγκροτούμε τα μέτωπα και ο πόρος ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΚΚΕ με όλες τις δυσκολίες είναι ελάχιστος και θα καλούμαστε κάτι να κάνουμε. Να ψηφίσουμε, ας πούμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι, πώς? Η κυβέρνηση που λέει ο σύντροφος Γιώργος και συμφωνώ θέλει φορέα. Πού πάμε λοιπόν, με τι στόχο? Αυτά πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε. Γιατί από την εμπειρία μας εδώ στο σχέδιο Β προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα, είναι πολύ δύσκολο, δεν είναι απλό, διότι είναι πρόγραμμα για το τώρα. Αν καταφέρουμε να χτίσουμε και να πούμε, άλλο, να τώρα που είναι η πλατφόρμα, η αριστερή σήμερα, αυτό το πρόγραμμα προτείνει περίπου στο ΣΥΡΙΖΑ. Η πρώτη τροπολογία της είναι αυτή. Τι θέλω εγώ μαζί μου, αλλά θέλω να συγκρουστεί, να πάει ας πούμε ο συνδικαλιστής να το βάλει και να συγκρουστεί στα όργανα και στα σωματεία. Δηλαδή θα έχουμε τέτοια ζητήματα να λύσουμε που δεν είναι απλά, δεν είναι εύκολα και κυρίως επειδή είναι δύσκολος ο χώρος, να μην τον. Πώς να το πω τώρα. Οι σύντροφοι ας πούμε που είναι εγώ, να σας το πω αλλιώς. Εγώ θέλω να έρθει το ΝΑΡ, με το οποίο διαφωνώ στην πολιτική του, να συμπορευτεί και να το έχετε αποφασίσει. Άρα οι σύντροφοι που είναι στο ΝΑΡ, λέω παράδειγμα, δεν θέλω να φύγουν από εκεί και να έρθουν εδώ, θέλω να δώσω τη μάχη εκεί. Να το πω έτσι κοντρά. Μπορούμε?